Είναι πολλοί οι φίλοι που θέλουν να επιστρέψω πίσω στα βασικά και να εξηγήσω πώς πλησιάζουμε ένα γκομενάκι στο μπαρ, ένα γκομενάκι στο χώρο στον οποίο ψωνίζει και ένα γκομενάκι ενδεχομένως στον δρόμο καθώς προχωράει. Στο μπαρ πλησιάζουμε κάπως έτσι. Μόλι βρονιάρα, είσαι δικιά μου τώρα. Έλα εδώ. Συγγνώμη κύριε, μπορώ να περάσω? Έχω βγει με την κοπέλα μου. Στον χώρο στον οποίο ψωνίζει, την πλησιάζουμε κάπως έτσι. Έλα εδώ. Νόμιζες θα μου ξέφευγες? Επειδή δεν σε έθεσα. Για πάμε. Στον δρόμο που προχωράει το μωράκι, το πλησιάζουμε λίγο διαφορετικά. Έλα εδώ! Μη παίρνεις αντίσταση. Ξέρω ότι είσαι πάνω από 18. Ένα ελάττωμα έχουνε τα μωράκια, παιδιά. Δεν προσέχουν αρκετά.